Γεια σας. Με το συγκεκριμένο βίντεο θα δούμε πώς καταχωρούμε και πώς διαχειριζόμαστε το πρόγραμμα εργασίας της εταιρείας. Καταρχήν καλούμε το εικονίδιο του software με διπλό κλικ. Στη συνέχεια πρέπει να πληκτρολογήσουμε το όνομα του χρήστη. Να σας πω βέβαια ότι από την επόμενη φορά που θα μπείτε το όνομα θα παραμένει σταθερό. Να βάλουμε το password, το οποίο προς το παρόν είναι κενό, θα σας στείλουμε οδηγίες για το πώς θα το αλλάξετε και στη συνέχεια να πατήσουμε είσοδο. Μόλις μπούμε στην κεντρική οθόνη θα επιλέξουμε το monitor εργασίας που είναι η βασική μας οθόνη λειτουργίας. Πρέπει λοιπόν να επιλέξουμε το ημερομηνιακό διάστημα για το οποίο θα δουλέψουμε. Θα βάλουμε λοιπόν από 2 Δεκάτου έως 8 Δεκάτου που είναι και μία εργάσιμη εβδομάδα. Στη συνέχεια πρέπει να βάλουμε το νούμερο του καταστήματος που βρισκόμαστε. Αν γνωρίζουμε το νούμερο θα το πληκτρολογήσουμε, αλλιώς μπορούμε να ψάξουμε από τον πίνακα και να επιλέξουμε. Ή ξαναλέω, θα μπορούσα κατευθείαν να πληκτρολογήσω το 5. Στη συνέχεια πατάμε το κουμπί αναζήτηση και θα μας φέρει τους εργαζόμενους για το κατάστημα αυτό και τις ημερομηνίες δίπλα που έχουμε επιλέξει. Να κάνω μία παρένθεση και να πω ότι τα επώνυμα που βλέπετε εδώ είναι ψεύτικα για λόγους ασφαλείας και διατήρηση προσωπικών δεδομένων. Στη συνέχεια θα πρέπει να καταχωρήσουμε το πρόγραμμα εργασίας για τον κάθε εργαζόμενο. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι, αφού επιλέξουμε τον πρώτο εργαζόμενο, να έρθουμε και να επιλέξουμε όλες τις ημέρες με Ctrl-A, δεξί κλικ, εφαρμογή ωραρίου εργαζομένου. Τι έκανε το πρόγραμμα εδώ? Πήρε τις συνθήκες που έχουμε καταχωρήσει στον εργαζόμενο και έχει δημιουργήσει ένα πλασματικό πρόγραμμα. Φυσικά έχει βάλει για τις 5 εργάσιμες ημέρες Δευτέρα έως Παρασκευή από τις 10 μέχρι τις 6. Αν δεν μας αρέσει αυτό και προφανέστατα θα χρειαστεί αλλαγές, ερχόμαστε και αλλάζουμε, πληκτρολογούμε εδώ ό,τι θέλουμε. Ας πούμε για τη συγκεκριμένη ημέρα η κυρία αυτή θα δουλέψει 9 με 5. Ετούτη την ημέρα την αφήνουμε ως έχει. Εδώ θα δουλέψει από τις 12 μέχρι τις 9, θα κάνει και κάποια υπερορία. Εδώ την αφήνουμε, της δίνουμε ρεπό, οπότε θα πατήσω κλικ στο πεδίο ρεπό και θα δουλέψει και το Σάββατο από τις 9 έως τις 5. Θαυμάσια. Μπορώ λοιπόν να πατήσω καταχώρηση. Αφού τελείωσα με την πρώτη εργαζόμενη, μπορώ να πατήσω καταχώρηση. Ξέχασα βέβαια να συμπληρώσω άλλο ένα ρεπό, το οποίο μου λέει ότι ενημέρωσε 6 ενέργειες. Μπορώ να πατήσω και την Κυριακή ότι θα έχει ρεπό και να ξαναπατήσω καταχώρηση. Αυτή τη στιγμή το πρόγραμμά της έχει καταχωρηθεί. Παρατηρώ ότι μου έχει βγάλει 2 λάθη. Ένα D σε αυτή τη γραμμή και ένα W σε αυτή τη γραμμή. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι σε αυτή την ημέρα έχω υπέρβαση του ωραρίου. Πράγματι έχει δουλέψει 9 ώρες αντί για 8 όπως έχω δηλωμένες και στο σύνολο της εβδομάδας μου λέει ότι έχω υπέρβαση αντί για 40 ώρες που θα έπρεπε να δουλεύει συγκεκριμένη εργαζόμενη, έχω 41. Κανένα πρόβλημα βέβαια, διότι απλούστατα εδώ έχω δηλώσει και 1 ώρα υπερορία. Μπορώ να πάω στην επόμενη εργαζόμενη, πάλι με Ctrl-A, να κάνω εφαρμογή ωραρίου εργαζομένου και αντίστοιχα να συμπληρώσω, να αλλάξω ό,τι θέλω. Ας πούμε για συντόμευση του παραδείγματος ότι δεν θέλω να κάνω εδώ καμία αλλαγή. Το καταχωρώ. Και μου λέει ότι ενημερώθηκαν 5 ενέργειες γιατί δεν έχω βάλει και τα 2 ρεπό. Ξαναπατάω καταχώρηση, θα ενημερώσει και τις 2 ενέργειες. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν μπορώ να συμπληρώσω το πρόγραμμα εργασίας για όλους τους εργαζόμενους. Θα πάω να δω την τελευταία, όπου παρατηρώ ότι ξεκινάει από τις 3 Δεκάτου και όχι από τις 2 Δεκάτου όπως ήταν σε όλες τις προηγούμενες εργαζόμενες. Και αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί η συγκεκριμένη εργαζόμενη προσλήφθηκε πρώτη φορά στην εταιρεία μας στις 3 Δεκάτου. Άρα πολύ καλά το έχει κάνει το πρόγραμμα, όλα λειτουργούν κανονικά. Ας υποθέσουμε ότι κάποια εργαζόμενη έχει και σπαστό ωράριο. Δηλαδή δεν δουλεύει συνεχόμενες 8 ώρες, αλλά 4 ώρες την πρωινή βάρδια και 4 ώρες την απογευματινή. Για να είναι πιο μαζεμένη η οθόνη, το δεύτερο ωράριο αυτή τη στιγμή δεν εμφανίζεται.
Θα μπορούσα λοιπόν να πατήσω ένα δεξί κλικ πάνω στη γραμμή και να επιλέξω εμφάνιση απόκρυψη του δεύτερου διαστήματος. Με το που το πατήσω θα δείτε ότι άνοιξαν δύο καινούργιες στήλες από έως ώρα που είναι το δεύτερο ωράριο. Άρα εδώ θα μπορούσα να βάλω ότι δουλεύει 4 ώρες από εδώ και μετά από τις 5 μέχρι τις 9 που είναι οι υπόλοιπες ώρες μου. Να πατήσω καταχώρηση και θα ενημερώσει την ενέργεια αυτή ξανά. Αν είχα κάνει όμως κάποιο λάθος και δεν είχα αφήσει το διάστημα των 3 ωρών που λέει ο νόμος και έβαζα κατά λάθος ότι αρχίζει στις 4 η ώρα, αμέσως θα μου έβγαζε μήνυμα ότι παραβιάζεται το διάστημα ανάπαυσης των 3 ωρών. Θα πρέπει να το διορθώσω για να συνεχίσω. Το διορθώνω λοιπόν και θα δείτε ότι ήδη μου έχει βγάλει εδώ και ένα δεύτερο λάθος. Υπάρχει ένα B εδώ πέρα που είναι το break. Άρα έχω εκτός από το λάθος ότι έχω 1 ώρα υπέρβαση ωραρίου, έχω και το λάθος του διαλύματος. Πρέπει λοιπόν να το διορθώσω, να ξαναπατήσω καταχώρηση και όλα να πάνε καλά. Είδαμε λοιπόν ότι το πρόγραμμα μας ενημερώνει για κάποια λάθη, τα οποία βέβαια μπορεί τελικά να μην είναι λάθος, να είναι μια υπερορία που καλώς τη δώσαμε, απλά υπάρχει πάντα αυτή η υπενθύμηση. Όταν τελειώσω το πρόγραμμα της εβδομάδας, μπορώ να πατήσω αυτό εδώ το κουμπάκι που λέει μόνο εργαζόμενοι με σφάλματα, οπότε θα μου δείξει μόνο τους εργαζομένους στους οποίους υπάρχει κάποιο μήνυμα. Έτσι, με έναν πολύ εύκολο και γρήγορο τρόπο μπορώ να διαπιστώσω τα λάθη μου και αν υπάρχουν λάθη ή δεν υπάρχουν λάθη. Πολύ ωραία. Στη συνέχεια βγάζω το μήνυμα αυτό, οπότε επανέρχεται η αρχική κατάσταση. Μπορούμε να δούμε με 2 ακόμα τρόπους πώς είναι απεικονισμένο το πρόγραμμα εργασίας στο ημερολόγιο. Καταρχήν, μπορώ να επιλέξω από εδώ το ανάλυση ανά ημέρα, όπου θα μου δείξει με μια γρήγορη ματιά το τι γίνεται ανά ημέρα. Και επίσης μπορώ να επιλέξω από εδώ το ημερολόγιο εργασίας, όπου σε μορφή πια ημερολογίου θα μου δείξει τι ακριβώς έχει συμβεί. Για τα μπλε κουτάκια θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Μην δίνετε σημασία αυτή τη στιγμή, δείτε το ορολόγιο πρόγραμμα όπως έχει διαμορφωθεί. Επιστρέφω λοιπόν στην αρχική μας οθόνη και πρέπει να συζητήσουμε τα εξής πράγματα. Πρώτον, το πρόγραμμα αυτή τη στιγμή είναι σε προσωρινή μορφή, δεν έχει υποβληθεί, άρα μπορώ να κάνω όποιες αλλαγές θέλω, με απλούστατο τρόπο, να έρθω εδώ και να πω ότι τελικά δούλεψε και θα δουλέψει και κάποιες ώρες υπερορία ο εργαζόμενος, να πατήσω καταχώρηση όπου και θα ενημερωθεί αυτό κανονικά. Μπορώ να αλλάξω ό,τι θέλω, να προσθέσω ό,τι θέλω. Από τη στιγμή που το πρόγραμμα έχει υποβληθεί στο εργάνι, δεν μπορώ να έρθω, δεν με αφήνει, δεν μου επιτρέπει να έρθω, να πειράξω και να αλλάξω κάτι πάνω στο υπάρχον πρόγραμμα. Πώς θα το κάνω αυτό? Θα το κάνω με συνέχεια ενέργειας. Κάθε γραμμή που έχουμε περάσει εδώ, όλες αυτές οι γραμμές έχουν δημιουργήσει κάποιες ενέργειες μέσα στο πρόγραμμα. Την ενέργεια εργασία για παράδειγμα ή την ενέργεια ρεπό εάν πρόκειται για ρεπό. Αν αυτό θέλω να το αλλάξω ενώ το έχω υποβάλει, θα πάω πάνω στη γραμμή που βρίσκομαι, θα πατήσω το δεξί κλικ και θα επιλέξω προβολή ενέργειας. Τι θα κάνει λοιπόν? Θα ανοίξει ένας πίνακας που μου δείχνει την ενέργεια που έχει δημιουργηθεί. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα που έχω και υπερορίες, θα δείτε ότι μου έχει 8 ώρες εργασία ημέρας, 1 ώρα υπερεργασία και 2 ώρες υπερορία. Πολύ καλά το έχει κάνει. Εγώ αυτό λοιπόν όμως θέλω να το αλλάξω. Παράδειγμα, θέλω να προσθέσω 1 ακόμα ώρα εργασίας, υπερορίας. Θα πατήσω το κουμπάκι συνέχεια. Ενέργεια λοιπόν που έχει υποβληθεί, θα πατήσω το κουμπάκι συνέχεια για να δημιουργήσω μια καινούρια ενέργεια. Η καινούρια ενέργεια που θα δημιουργηθεί απαιτεί να τη συμπληρώσουμε κάποια πεδία. Πρώτα απ' όλα πρέπει να επιλέξω το ωράριο του εργαζομένου. Θα δείτε ότι τα ωράρια είναι γενικά. Στην κάθε περίπτωση επιλέγω με βάση τις ημέρες και τις ώρες που δουλεύει. Ο συγκεκριμένος λοιπόν δουλεύει 8 ώρες 5 μέρες, άρα θα επιλέξω αυτό το ωράριο.
Μου άνοιξε λοιπόν εδώ κάτω την εργασία με βάση αυτό το ωράριο και ας υποθέσουμε λοιπόν ότι τελικά η εργαζόμενη δεν θα δούλεψε από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ συνεχόμενο ωράριο. Πατάω καταχώρηση, κλείνω λοιπόν εδώ και αν ξαναπατήσω αναζήτηση, δηλαδή κάνω ένα refresh στην ουσία σε ό,τι έχω ζητήσει, θα δούμε ότι υπάρχει εδώ πέρα με κόκκινο η παλιά ενέργεια που υπήρχε και με άσπρο υπάρχει η καινούργια ενέργεια που έχει δημιουργηθεί. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, όποια ενέργεια θέλω να αλλάξω ενώ έχει υποβληθεί, θα πρέπει να το κάνω με προβολή της ενέργειας και συνέχεια. Τέλος, να συζητήσουμε και την περίπτωση όπου έχω μία ενέργεια την οποία θέλω εντελώς να διαγράψω. Δεν είναι εντελώς λάθος και θέλω να τη διαγράψω. Σε αυτή την περίπτωση, φυσικά μιλάμε πάντα όταν δεν έχει υποβληθεί στο εργάνι. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν θα πάω πάλι στην προβολή της ενέργειας και θα πατήσω διαγραφή. Επιβεβαιώνω τη διαγραφή και εξαφανίστηκε. Εάν θα κάνω μία αναζήτηση θα δω ότι για αυτή την ημέρα δεν έχω καμία εργασία. Που καλό θα ήταν να ξαναπεράσω μία σωστή εργασία. Και ας πούμε ότι θα επιλέξω να δουλέψει 10 με 18. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ολοκληρώσαμε τον προγραμματισμό εργασίας για το κατάστημα. Στη συνέχεια πρέπει να ενημερώσουμε για τα πραγματικά γεγονότα, όπως είναι για παράδειγμα οι άδειες, οι ασθένειες, οι απουσίες και ούτω καθεξής. Φεύγουμε λοιπόν από αυτή την οθόνη, την κλείνουμε και θα πάμε στο δεύτερο μενού που λέγεται άδεια, ασθένεια, απουσία. Από εδώ λοιπόν καταχωρεί ο κάθε προϊστάμενος, ο κάθε υπεύθυνος του καταστήματος, καταχωρεί μία ασθένεια, μία απουσία. Επίτηδες δεν αναφέρω την άδεια, διότι οι άδειες θα έρχονται όλες από το πρόγραμμα Workplace που είναι το πρόγραμμα διαχείρισης των αδειών που θα σας παρουσιαστεί σε επόμενο βίντεο. Άρα στο συγκεκριμένο θέμα δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα, οι άδειες θα μεταφέρονται αυτόματα, δεν χρειάζεται να πειράξουμε απολύτως τίποτα. Πάμε λοιπόν να καταχωρήσουμε μία ασθένεια. Διαλέγω λοιπόν εδώ και λέω ασθένεια. Ποιος είναι ο εργαζόμενος? Ας πούμε η κυρία Κατερινόπουλου. Θαυμάσια. Έναρξη της ασθένειας. Πότε ήταν ασθενής? Ας πούμε ότι ήταν από τις 5 Δεκάτου μέχρι τις 6 Δεκάτου. Πολύ ωραία. Πατάω καταχώρηση. Και αυτό έχει ενημερώσει το πρόγραμμα εργασίας, το monitor. Αν επιστρέψουμε λοιπόν στο monitor και ξαναβάλουμε τις συνθήκες που είχαμε πληκτρολογήσει και πριν, στην κυρία Κατερινοπούλου θα δω ότι υπάρχουν καταχωρημένες κάποιες ασθένειες. Αν πατήσω το ημερολόγιο εργασίας, αυτό θα το δω να απεικονίζεται, να το 5 με 6 που περάσαμε είναι αυτό, τα προηγούμενα υπήρχαν από προηγούμενο παράδειγμα, αυτό που περάσαμε αυτή τη στιγμή είναι αυτό, από 5 έως 6 του μήνα. Αντίστοιχα, θα μπορούσα να έχω καταχωρήσει κάτι άλλο, δηλαδή ώρες απουσίας. Θα μπορούσα να έχω περάσει ημέρες απουσίες, ημέρες άδειας γονικής, κάποιες ώρες φροντίδας παιδιού, άδεια κυοφορίας. Αυτά είναι πράγματα που μπορώ να καταχωρήσω και να εμφανιστούν στο monitor. Να κάνουμε ένα παράδειγμα και για κάποιες ώρες απουσίας. Ας πούμε λοιπόν ότι η κυρία Ζωήδου στις 3 του μήνα από τις 10 έως 3 του μήνα έως τις 12 είχε 2 ώρες απουσία. Πατάω καταχωρήθηκε και αν πάμε στο monitor και πατήσουμε ξανά αναζήτηση, να δούμε πώς θα απεικονιστεί. Η κυρία Ζωήδου λοιπόν φαίνεται ότι έχει εδώ 2 ώρες απουσίας. Και αν πατήσω με διπλό κλικ πάνω στο πινακάκι αυτό, θα μπορώ να το ανοίξω και να μου δείξει ότι από τις 10 μέχρι τις 12 έχει απουσιάσει.
Εδώ ολοκληρώνεται η παρουσίαση της αρχικής λειτουργίας του monitor και του προγραμματισμού εργασίας. Ό,τι άλλο χρειαστείτε, είμαστε στη διάθεσή σας στα τηλέφωνα 210 27 24 207. Ευχαριστώ πολύ.